Είμαι ο Βασίλης Γιαννιώσης, προπονητής ποδηλασίας και θα σας παρουσιάσουμε την τεχνική σε κινήσεις και tips για καλύτερη τεχνική. Οι εκκινήσεις γίνονται στην αρχή της εβδομάδας για να είναι ο αθλητής ξεκούραστος και να μπορεί να δώσει το 100% των δυνάμεών του. Δεν μας ενδιαφέρουν οι παλμοί της καρδιάς. Στόχος μας είναι να αυξήσουμε τα μέγιστα βάτ. Ο τύπος προπόνησης είναι αναερόβια αγαλακτική προπόνηση. Μερικά tips. Κάνω ένα σετ δοκιμαστικό και βάζω σημάδια στην αρχή και στο τέλος του κομματιού για να έχω 8 έως 10 δευτερόλεπτα. Πιάνω το τιμόνι από τη χαμηλή λαβή και οι αγκώνες μου είναι κλειστοί. 5, 4, 3, 2, 1. Το σώμα μου είναι όρθιο πριν και κατά τη διάρκεια του κομματιού. Όταν εκτελώ το κομμάτι, τα χέρια τραβάνε δυνατά, η κοιλιακή και ο κορμός είναι σφιχτός. Τα πόδια τεντώνουν και τραβάω ταυτόχρονα για να μπορώ να έχω τη σωστή τεχνική του κομματιού.